Γεια σας. Τι κάνετε? Καλά είστε? Αποφάσισα να κάνω podcast γιατί έχω πρόβλημα με την κάμερα, το φωτισμό, το χώρο κτλ. Μου είναι δύσκολο. Έτσι είναι και πιο εύκολο να σχολιάζω πράγματα που είναι στην επικαιρότητα. Όπως ας πούμε είναι ο Γρηγόρης Πετράκος με το Λιάγκα αυτές τις μέρες, το Squid Game, άμα το λέω σωστά, που το είδα και θα σας πω και την απόψη μου πιο μετά. Κοιτάξτε, είναι δύσκολες εποχές και δεν εννοώ οικονομικά και πολιτικά, μόνο και μόνο για την πανδημία μιλάω. Και θέλει προσοχή από πού αντλείς τις πληροφορίες και τι αντίληψη έχεις σαν άνθρωπος και τις επεξεργάζεις αυτές. Μην νομίζετε, έχω και εγώ κοντινούς ανθρώπους, δικούς μου, συγγενείς, φίλους που δεν έχουν κάνει το εμβόλιο. Και έχω ακούσει πάρα πολλές δικαιολογίες γιατί. Το πρώτο που ακούω είναι εμένα το έκανε ένας φίλος του θείου μου και η γιαγιά μου και έπασε κάτι και όλοι αυτοί είχαν παρενέργειες και θρομβώσεις και τα λοιπά. Εγώ ρε παιδιά, έχει κάνει η μάνα μου, έχει κάνει ο θείος μου, έχουν κάνει σχεδόν οι μισοί και δεν έχει φάσει κανείς τίποτα. Τώρα όλοι αυτοί που έπασαν παρενέργειες, δεν θέλω να σας πω ότι είναι φούμαρα, αλλά μήπως θα το ψάξετε καλύτερα. Μήπως είναι κάτι άλλο, μήπως έτυχε κάτι που θα γινόταν σαν θα ξυλωνόταν η αρρώστια και απλά έτυχε με το εμβόλιο. Δηλαδή δεν είναι το θέμα ότι το εμβόλιο κάνει παρενέργειες, γιατί άμα έκανε το εμβόλιο παρενέργειες δεν θα βγει στην αγορά. Το έχουν κάνει πόσοι, νομίζω είναι δις, πρέπει να είναι δις άμα είμαι σίγουρος. 1 δις, 2 δις, πώς το κάνανε. Άμα είχε παρενέργειες, εντάξει, από αυτούς τους 2 δις άμα πάθανε κάτι 10, το ίδιο ποσοστό έχει και όταν κάνει και εμβόλια στα μωρά παθαίνουν κάτι από τα εμβόλια. Δεν θα τα κάνει στα εμβόλια επειδή ένα μικρό ποσοστό μπορεί να πάθει κάτι από το εμβόλιο. Θέλει κριτική σκέψη. Και αυτό που λένε ότι δεν έχει εγκριθεί, δεν ξέρω τώρα από ποιο οργανισμό, αλλά πλέον έχει εγκριθεί και είναι κανονικό εμβόλιο. Ήταν το RMNA, πώς λέγεται αυτό, που το δουλεύανε και έπεσε ακριβώς στην περίπτωση που χρειάστηκε αυτό το πράγμα που δουλεύανε τόσα χρόνια τώρα στο εμβόλιο. Είναι απλά τα πράγματα. Και επίσης είναι επικίνδυνο γιατί υπάρχουν ανθρώποι γύρω μας που αμφιβάλλουν για το εμβόλιο. Είναι επικίνδυνο να βγαίνουν άνθρωποι στην τηλεόραση. Είπαμε, αντίθετη άποψη είναι σεβαστή και πρέπει να την ακούμε και τέτοια. Είδαμε και με την Χρυσή Αυγή να ακούσουμε και αυτούς τι λένε την αντίθετη άποψη και σφάζανε άλλους δαπούς, σφάζανε Έλληνες, κομμουνιστές. Δηλαδή όταν είναι κάτι επικίνδυνο, ο δημόσιος λόγος πρέπει να αφαιρείται. Για να προτέρπει ο λόγος του σε πράξεις βίας πρέπει να διώκεται, πρέπει να τρώει μπάνκα από παντού, να μην ακούτε αυτό. Η δημοκρατία είναι δημοκρατία, αλλά έχει και θυσίες. Εγώ πώς μπορώ να πω ό,τι θέλω? Ό,τι θέλω λέω αυτή τη στιγμή. Αλλά το θέμα τι είναι? Όταν μιλάω τώρα σε εσάς, αυτά που λέω δεν θα προκαλέσουν σε κάποιον να κάνει κάτι κακό. Από αυτές τις βλακίες που λέει πώς λέγεται αυτός ο Πετράκος Γρηγόρης, τον ακούνε κάποιοι που είναι ήδη στο μυαλό λίγο πειραγμένοι και δεν κάνουν τα εμβόλια. Άλλος πήγε και πέσανε, μέχρι τελευταία στιγμή δεν υπόγραφε, μέχρι τελευταία στιγμή
πήγε και υπόγραψε ότι δεν θέλει νοσηλεία, δεν θέλει ούτε να του κάνουν το εμβόλιο, ούτε να τον νοσηλεύσουν και πέθανε από τον κορονοϊό, επειδή ακούει ανθρώπους σαν τον Πετράκο, πώς λέγεται αυτός, να λέει αυτές τις παπαριές. Να, ακόμα και ο σκύλος μου, ας πούμε, συμφωνεί. Τον ακούτε? Δεν ξέρω αν με ακούτε μέσα εδώ. Και εγώ τον Λιάγκα δεν τον πάω. Αλλά αυτό που είπε, ότι τον άφησε να μιλήσει επί 12 λεπτά χωρίς να τον διακόψει, είναι αλήθεια. Είδα τη συνέντευξη του Γρηγόρη αυτού, πώς λέγεται, και όντως μετά διαμαρτυρήθηκε η γυναίκα του ηθοποιός αυτή, πώς λέγεται, δεν θυμάμαι, ότι δεν τον άφησε να μιλήσει και ότι τον κοροϊδεύαν και τέτοια. Κάτσε, θα πεις όλα αυτά που θα πεις και δεν θα ακούσεις και ένα αντιεπιχείρημα, ένα σχόλιο. Άμα δεν ήσουν ευχαριστημένος με αυτά που ακούστηκαν, εσύ έχεις το πρόβλημα, εσύ τα είπες αυτά. Σε άφησα να τα πεις. Επί 20 λεπτά ήσουν καλεσμένος εκεί και 12 λεπτά δεν σε διάκοπτε κανένας. Και παρόλα αυτά, εγώ πάλι διαφωνώ που βγήκε και μίλησε. Αυτοί πρέπει να αποκλειστούν εντελώς από το δημοσίο. Εντάξει. Και όχι μόνο αυτός, και τα site που δίνουν ψεύτικες ειδήσεις για το θέμα αυτό, για το σκύλο. Φανταστείτε τώρα όλοι αυτοί να ήταν, ας πούμε, πολλοί, να μην ήταν λίγοι, να ήταν πολλοί. Και να βγαίνανε και στα κανάλια εκπομπές που υπάρχουν μεγάλη σέραση και να μιλάνε αυτοί συνέχεια. Πόσοι άνθρωποι νομίζετε ότι δεν θα κάνανε το εμβόλιο? Δεν θέλω να είμαι ισοαποστάκιας, αλλά μερικοί, πάρα πολλοί από αυτούς που δεν κάνουν το εμβόλιο, εγώ τους καταλαβαίνω, έχουν ανησυχίες και φοβίες. Ότι δεν λένε στα κανάλια τις παρενέργειες επίτηδες, έχω ακούσει, ότι μπορεί να πάσει κάτι το μωρό, άμα γεννήσει μωρό και μπορεί να περάσει κάτι από το εμβόλιο στο μωρό, καμία παρενέργεια, έχω ακούσει να λένε. Έχω ακούσει διάφορα και φοβούνται. Αυτοί που φοβούνται ταλαντεύονται να πάνε ή να μην πάνε. Και όταν βγαίνουν αυτοί και μιλάνε, αυτοί οι άνθρωποι τείνουν προς τα εκεί, προς το φόβο, γιατί ο φόβος κυριαρχεί τη λογική. Πάντα έτσι ήταν. Ο φόβος είναι υπερτερεί τη λογική. Δεν μπορείς να σκεφτείς λογικά όταν υπάρχει φόβος. Τώρα θα μου πείτε ότι υπάρχουν και επιστήμονες που λένε ότι το εμβόλιο δεν κάνει και υπάρχουν παρενέργειες και έχουν και τέτοια. Εντάξει, μετρήστε πόσοι είναι αυτοί οι επιστήμονες που έχουν αυτή την άποψη και πόσοι εκατομμύρια άλλοι επιστήμονες είναι που σου λένε να κάνει το εμβόλιο. Δηλαδή, βάλτε τα λογικά, βάλτε τα αριθμητικά τα πράγματα. Άμα ήταν το αντίθετο και ίσχυε όντως ότι το εμβόλιο έχει παρενέργειες, θα λέγανε πολλοί ότι το εμβόλιο έχει παρενέργειες και λίγοι θα λέγανε ότι το εμβόλιο είναι καλό. Δηλαδή είναι πράγματα που πρέπει να τα δεις λίγο λογικά, να μην φοβάσαι, αλλά να σκεφτείς ποιο είναι το λογικό. Βέβαια όλα είναι θέμα αντίληψης. Ο καθένας έχει τη δικιά του αντίληψη για τα θέματα, δεν μπορώ να κάνω κάτι εγώ. Όταν κάποιος φοβάται, ό,τι και να του πω εγώ, ό,τι και επιχειρήματα να του πω, όσους και εμβολιασμένους θα δείξω που δεν έχουν πάσει τίποτα και αριθμούς πόσοι εκατομμύρια έχουν εμβολιαστεί και του τα δείξω αυτά, δεν θα μπορέσω να τον πείσω. Ο φόβος είναι δυνατός. Εγώ έχω κάνει το εμβόλιο και τις 2 δόσεις και θα κάνω και την τρίτη, γιατί έχω σοβαρά προβλήματα υγείας. Από εκεί και πέρα τον Λιάγκα εγώ τον παραδέχτηκα πρώτη φορά και δεν το συμπαθώ καθόλου. Έχει κάνει τεράστια λάθη, έχει δει λέει συγγνώμη, αλλά για μένα αυτά τα λάθη δεν δίνονται ποτέ.
γιατί δείχνει τι χαρακτήρας είσαι. Αλλά σε αυτό το θέμα που είπε ότι τον άφησε να μιλήσει και να πει αυτά που θέλει, τον άφησε. Μετά ο Πετράκος βγήκε στα social media και είπε ότι πήγε σε ένα άνθρωπο και δεν τον άφησε να μιλήσει κτλ. Τα είναι μπούγζες. Τέλος πάντων, αυτά με αυτό το θέμα. Το άλλο το θέμα είναι που ήθελα να σας πω για το Squid Game, το παιχνίδι του καλαμαριού. Το είδα. Μίλησα με έναν φίλο μου που το έχει δει και δεν το άρεσε καθόλου. Μαλακιά ναι. Εμένα μου άρεσε, δεν τρελάθηκα και δεν μπορώ να καταλάβω γιατί όλος αυτός ο τόρος. Εγώ να φανταστείτε, το παιχνίδι του καλαμαριού το έμαθα από τα memes από το Facebook. Και είχε γεμίσει η αρχική μου memes, λέω τι είναι αυτό. Και κάτσα και το είδα. Δεν βαρέθηκα καθόλου, είδα όλα τα επεισόδια με τη μία, είχε ενδιαφέρον, είχε νοήματα για τον καπιταλισμό, είχε συμβολισμούς πολλούς, είχε εκπλήξεις μέσα για τη σειρά πώς πεθαίνει ο καθένας, το δείχνει και καλά από πριν πώς θα πεθάνει ο καθένας σε διάφορες σκηνές. Ήτανε καλό, αλλά το θέμα τι είναι? Τι με ξύνηδε εμένα όση ώρα έβλεπα αυτή τη σειρά, τι με χάλαγε? Είναι αυτό το πράγμα που νιώθω και όταν βλέπω Big Brother. Τι εννοώ? Στο Big Brother βλέπεις ανθρώπους που θα κάνουν τα πάντα για να κερδίσουν τα λεφτά και το λέμε σκουπίδι. Και σε αυτή τη σειρά ανθρώποι κάνουν τα πάντα για τα λεφτά και η σειρά το δείχνει με διασκεδαστικό τρόπο ώστε να κάτσει να το δεις ποιος θα επιβιώσει. Δηλαδή είναι σαν να εκμεταλλεύεται όντως τους φτωχούς και η σειρά, και ας είναι μισθοπλασία. Δηλαδή αισθανόμουν ότι εντάξει τώρα βγάζει διασκέδαση μέσα από τη φτώχεια και την πείνα που υπάρχει στην Κορέα και σε όλο τον κόσμο γενικά, και με ξύνιζε αυτό. Δηλαδή αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι μου άρεσε και ένιωσα τύψη που μου άρεσε, γιατί ένιωσα ότι μέσα μου είναι λάθος που μου άρεσε. Δεν είναι ωραίο να βλέπεις ανθρώπους να παλεύουν και να αλληλοσκοτώνονται για τα χρήματα και να το κάνεις αυτό σαν διασκέδαση για να το δεις. Αλλά αυτό πέτυχε τελικά και όλος ο κόσμος του άρεσε και έχει γίνει φαινόμενο η σειρά. Εντάξει, μπορεί εγώ να το εκλάβα λάθος, να μην είδα αυτό που είδαν όλοι, αλλά δεν πιστεύω από αυτούς που το είδανε περισσότεροι θα το βλέπα δεύτερη φορά, γιατί για δεύτερη φορά δεν είναι. Εγώ δεύτερη φορά δεν το βλέπω. Για μια φορά πέρασα γαμάτα ωραία, είχα τα προβληματάκια μου, αλλά εντάξει, το ευχαριστήθηκα, δεν το μετάνιωσα που το είδα. Αλλά δεν μπορώ να καταλάβω αυτόν τον τόρο. Και είχε και το plot twist στο τέλος, spoiler εδώ, ότι ο γέρος ήταν πίσω απ' όλα. Εγώ το είχα καταλάβει ότι ο γέρος ήταν πίσω απ' όλα, γιατί εγώ είμαι από αυτούς που μπορούν να διαβάσουν ένα σχόλιο που δεν είναι spoiler και να καταλάβω τι γίνεται. Εγώ απλά διάβασα σε σχόλιο για το Squid Game, δεν πίστευα ότι είναι πίσω από όλα αυτά αυτός. Και με το που το διάβασα αυτό και έβαλα το πρώτο επεισόδιο, κατάλαβα ότι ο γέρος είναι πίσω από όλα αυτά. Γιατί τον παρατήρησα τότε και είδα ότι ήξερε το παιχνίδι πώς να παίξει. Τον πυροβολισμό στο κεφάλι του δεν το έδειξε όταν έχασε το παιχνίδι με τους Βόλους. Το είχα καταλάβει, δηλαδή δεν μου έκανε καθόλου εκπλήξη στο τέλος εμένα που ήταν ο γέρος. Το είχα καταλάβει. Αυτό που μου συγκλώνησε πάντως και είπα ωρε πούστη είναι όταν διαλέγανε ζευγάρια για να παίξουν σαν ομάδα και τελικά αντί να παίξουν σαν ομάδα πέταν αντίπαλοι με αυτόν που έχουν διαλέξει. Και όλοι είχαν διαλέξει αυτόν που αγαπάνε και σέβονται ή έχουν συμπαθήσει και τελικά αντί να παίξουν σαν ομάδα ήταν αντίπαλοι και έπρεπε ο ένας από τους δύο να πεθάνει. Εκεί ήταν συγκλονιστικό και ήταν το καλύτερο επεισόδιο πιστεύω από όλα. Σε γενικές γραμμές αυτά ήθελα να σας πω. Βίντεο δεν ξέρω πότε θα κάνω τώρα. Θέλω να κάνω ένα βίντεο με τα σχόλια με τη διπολική διαταραχή που μου έχουν πει κάτι ερωτήσεις. Αλλά το θέμα τι είναι, εγώ μπορώ να απαντήσω σε αυτές τις ερωτήσεις και είμαι σίγουρος ότι αυτά που θα απαντήσω θα είναι σωστά.
δεν θα πω τι να κάνουν και πώς θα το κάνουν. Ενώ ότι θα απαντήσω σε στυλ να πας σε ψυχίατρο, σε ειδικό, σε ψυχολόγο. Εγώ δεν είμαι ειδικός, αλλά πιστεύω ότι αυτό και αυτό ξέρω εγώ. Αλλά και πάλι αυτό δεν μπορώ να το κάνω, γιατί δεν είμαι ειδικός και φοβάμαι ότι μπορεί να μην κάνω αυτό το βίντεο για να απαντήσω σε αυτούς που μου έχουν κάνει ερωτήσεις για τη διπολική διαταραχή. Όχι ότι δεν έχω γνώση, το έχω ψάξει το θέμα, αλλά δεν είμαι ψυχολόγος. Ένας ψυχολόγος ή ένας ψυχίατρος θα ξέρει πολύ καλύτερα από μένα τι να σας πει και τι ακριβώς να κάνετε. Περισσότεροι μου ζητάτε φάρμακα. Εγώ φάρμακα δεν θα σας πω, ξεχάστε το. Να σας πω τι φάρμακα να πάρετε. Και με ρωτάτε άμα έχει διπολική διαταραχή. 1-2 περιπτώσεις που διάβασα έχει διπολική διαταραχή. Ένα άλλο δεν ξέρω. Ένας ψυχίατρος θα ξέρει όμως. Καταλάβατε, και είναι λίγο περίεργη μου. Άμα θα το κάνω, θα το κάνω λέγοντας ότι απλά είναι η άποψή μου, δεν είμαι ειδικός, θα πρέπει να πάτε σε ειδικό, ότι μπορεί να κάνω λάθος. Απλά λέω τη γνώμη μου σε αυτή την περίπτωση όπως το διαβάζω. Με αυτές τις πληροφορίες που μου έχετε δώσει, θα απαντήσω πάνω σε αυτό. Παραπάνω να θα βγάλω δηλαδή διάγνωση και φάρμακα και τέτοια, ξεχάστε το. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αλλά θα το σκεφτώ, θα δω τι θα κάνω. Αυτά ήθελα να σας πω. Εδώ είναι βράδυ τώρα. Εσείς λογικά θα το δείτε, θα το ακούσετε μάλλον, γιατί είναι podcast. Το πρωί οι περισσότεροι. Αυτά. Να είστε πάντα υγιείς και ευτυχισμένοι. Σάκης over.